Γεια σας. Σήμερα έχουμε ένα πρόβλημα με έναν Huawei, ένα laptop. Δεν φορτίζει το Type-C του. Θα σας δείξω τα πρώτα τεστ. Απλά άνοιξα το πίσω cover και έμεινα ότσαμε, δεν προχωρήσα. Είπα ευκαιρία να κάνω ένα βίντεο, γιατί έχει πολύ καιρό να κάνω βίντεο. Δόξα τω Θεώ, η δουλειά δαμέ είναι τρελή. Δόξα τω Θεώ, υπάρχουν αρκετά σάσματα. Όπως βλέπετε, κρατώ το τέστερ μου, βάλλοντας το στο Type-C, δεν αναγνωρίζεται. Το Type-C, θεωρείτε με προσεκτικά, είναι σπασμένο. Σίγουρα η motherboard, οι γραμμές του motherboard εκοπήκαν. Και εδώ πέρα στο Type-C, στο aluminium, αν προσέξετε, θεωρείτε τα ζημιά υπάρχει. Το λάπτοπ πρέπει να ήταν πας στο φορτιστή και έπαθε χτύπημα, έπεσε πας στο τραπέζι κάτι για να πάθει αυτό εδώ πέρα στο μέταλλο έξω. Εν πάση περιπτώσει, για να πάμε έτσι λίγο γλύωρα, θα κάνω την αποσύνδεση της motherboard πας στο σκελετό. Είναι λίγο χρονοβόρα του τη διαδικασία, γιατί πρέπει να αφαιρεθεί η μπαταρία, να αφαιρεθούν οι ψύχτρα, να αφαιρεθούν ούλα για να έχω πρόσβαση στη motherboard. Και θα ξεκινήσουμε. Πάμε πρώτα με την αφαίρεση της μπαταρίας. Safe, για να μην υπάρχει κανένα βραχικύκλωμα, να μην υπάρχει κανένα πρόβλημα. Ευκαιρία να δω αν έχει σπάσιμο η οθόνη του, γιατί δεν το είδα. Ελπίζοντας να μην έχει κανένα σπάσιμο, δεν έχει εμφανέστατο σπάσιμο στο έξω μέρος. Θα δείξει βέβαια που να το ξεκινήσουμε, γιατί είναι ντρέι η μπαταρία του. Δεν έχει μπαταρία, γιατί έσπασε ο φορτιστής και δεν φορτίζει καν. Πάμε πρώτα με την αφαίρεση της μπαταρίας. Saved, όπως είπαμε, και αφαιρούμε όποια βίδα βλέπουμε που κρατεί τη motherboard, γιατί η δουλειά μας θα είναι στη motherboard. Και πάμε σιγά σιγά στην αφαίρεση. Μπορεί να σταματήσω το βίντεο σε κάποια φάση, γιατί θα είναι μεγάλο το βίντεο, ή εξαρτάται βέβαια με τη διάθεση μου εμένα, αν θα το αφήσω να πάει χωρίς διακοπή, γιατί θα είναι μεγάλο το βίντεο, δεν θα είναι το 10 ή 15 ή 20 λεπτά. Λοιπόν, αφαιρούμε το ανεμιστήρα μας, που σίγουρα να θέλει ένα service ύστερα το laptop μετά που να τελειώσουμε τη δουλειά μας. Αφαιρούμε τη front camera, αφαιρέσουμε το SSD που είναι το πιο σημαντικό από όλα, να μην χάσουμε τα data του πελάτη, να μην γίνει καμιά λαθιά. Μα το laptop κάποιος το έχει αγγίξει. Κάποιος το έχει αγγίξει το laptop, γιατί τα flex του, τούτα του δαμέ, θα δείξει. Αφαιρούμε το microphone και το control light που μπροστά, το backlight του keyboard. Αφαιρούμε και keyboard. Θα αφαιρέσουμε και το main flex. Τώρα να δω αν θα το αφαιρέσω από τη motherboard, γιατί είδαμε είναι κολλημένο και είναι η πιο μεγάλη παγίδα παστούν το μοντέλο. Τώρα με λίγο αλκοόλ. Δεν ξέρω, καταγράφει η κάμερα, καταγράφει. Άλλη φορά πήγα να κάνω καταγράφηση βίντεο και τελικά δεν έπατησα το start και έμεινε μου σύστημα
να το διπλό ελέγξω. Τώρα λοιπόν, η motherboard θα φύγει έξω, μάλιστα, έχουμε ένα άλλο ένα flex εδώ και η motherboard απελευθερώνεται. Θα το αφήσω το flex πας στη motherboard. Με άλλη τρίχα. Και θα πάμε να δούμε στο μικροσκόπιο τι μας περιμένει. Για να δούμε τι μας περιμένει. Άμα όλα είναι διαλυμένα. Λοιπόν, όλα είναι διαλυμένα. Όπως βλέπετε εδώ πέρα, όλο το USB είναι κομμένο και κομμένες οι γραμμές. Θα έχει πολλή δουλειά. Θα έχει πάρα πολλή δουλειά. Τώρα λοιπόν, για πάμε. Πρώτα θα αφαιρέσουμε λίγο το aluminium, να δούμε τα diode και τα υπόλοιπα component, αν σε περίπτωση έχει γίνει το βραχικύκλωμα κάτι δαμε. Από ό,τι φαίνεται τα diode δεν έπαθαν ζημιά, σημαίνει ότι δεν έκαμε την βραχικύκλωση, αλλά κρατούμε ένα μικρό καλάθι. Δεν γνωρίζουμε αν δεν γίνει η αλλαγή του socket ή του charging port, όπως θέλετε πείτε το. Πάντως, από ό,τι είναι θα ξεκινήσουμε την αφαίρεση του για να δείτε κι εσείς τι ζημιά υπάρχει. Άλλο με λίγο flux. Λίγο είπα, όχι πολύ. Και θα πάμε για την αφαίρεση μας. Όπως είδατε πριν, το tester που έβαλα δεν έδουλευε. Σημαίνει ότι το USB port δεν επικοινωνά. Μετά την αλλαγή θα σας βάλω το USB tester να δείτε ότι όλες οι γραμμές του BT controller, του data, του data plus, data minus και να κάνουμε switch μεταξύ BT control 3 και 3.01, όπως βλέπετε δεν έχει μείνει γραμμή για γραμμή. Τα έχει διαλύσει ο πελάτης. Τα έχει διαλύσει όλα μάλιστα. Όλα, μα για όλα. Ωραία. Ωραία. Θα τα καθαρίσω λίγο για να φύγει η αλυστερότητα που κάνει στο βίντεο. Λοιπόν, όπως βλέπετε εδώ πέρα, η γύρωση μας υπάρχει από τη μία πλευρά και από την άλλη. Λοιπόν, όλες αυτές οι γραμμές είναι κομμένες. Θα πρέπει να γίνει από την αρχή όλες τις γραμμές. Λοιπόν, πάμε from the scratch. Θα σας πάρω και πιο κάτω ακόμα. Πάμε. Πρώτα θα δούμε. Θα αλλάξω λεπίδα, γιατί η λεπίδα μου όχι, πρέπει να αλλάξω λεπίδα. Η λεπίδα μου εφαΐθηκε από τη
η ηλικία της με τη δουλειά της. Κάθε εβδομάδα θέλω αλλαγή λεπίδα. Κάθε εβδομάδα. Πάει πέταμα. Να της κάνω μια μικρή μετατροπή για να μπορεί να κάτσει να είμαι κοντά μου. Γιατί χρησιμοποιώ λεπίδα χειρουργική. Δεν είναι λεπίδα απλή, είναι της χειρουργίας. Είναι που stainless steel το είδος της. Και δεν... ωραία. Και δεν είναι εύκολο να την κόψω. Γιατί οι χειρουργικές δεν πρέπει να κοπούν. Και να που κόβεις. Λοιπόν. Και πάμε τώρα να δούμε τη διάφορα μας. Λοιπόν, αυτή η γραμμή μάλιστα αυτή τη γραμμή μάλιστα οι γραμμές αυτές φαίνονται στο βίντεο. Όχι, δεν φαίνονται. Φαίνονται στο βίντεο ότι είναι αρκετά μεγάλα, αλλά πραγματικότητα αν έρθετε εδώ να το δείτε ή έχετε την τύχη να ανοίξετε έναν motherboard οποιοδήποτε, θα δείτε ότι είναι πάρα πολλά μικρά. Είναι όπως τις ανθρώπινες τρίχες. Και οι ανθρώπινες τρίχες ακόμα είναι πιο παχές. Αυτή τη στιγμή το τι κάνω είναι γυμνώνω, δεν ξέρω αν το λέω σωστά, γυμνώνω, ναι, γυμνώνω τις γραμμές για να έχω πρόσβαση πάνω τους ύστερα. Γιατί πρέπει να έχω πρόσβαση. Πρέπει. It's must που λαλούν οι Εγγλέζοι. Αυτή η δουλειά είναι δουλειά της υπομονής, όπως βλέπετε. Δεν είναι δουλειά... Σε πόση ώρα θα είναι έτοιμο? Όχι, δεν είναι σε πόση ώρα. Λαθάνεστε πάρα πολλά. Κάποτε στα κυπριακά συγχύζουμε τις δουλειές. Δηλαδή κάποιοι μερικοί λένε αλλαγή μια οθόνη σε 30-40 λεπτά και έλα πιάστο και ξέρω εγώ. Δεν είναι έτσι οι δουλειές.
ο καλός ο μάγειρας θέλει το χρόνο του, πάντα. Και η κυπριακή παροιμία, η καλή δουλειά θέλει 9 μήνες να γίνει. Τούτη μου την είπε ένας γέρος που ήμουν ακόμα στην εφηβεία μου και ήμουν στη φάση βιάζομαι και πρέπει, και είπε μου ότι και εγώ τότε την υιοθέτησα και όντως έχει δίκιο. Η καλή δουλειά θέλει 9 μήνες να γίνει. Λοιπόν, τελειώσαμε με το ξύσιμο. Ωραία. Και τώρα θα ξεκινήσουμε διαδικασία απορρόφησης του προηγούμενου καλάι για να έχουμε όσο πιο καλύτερο αποτέλεσμα. Είμαι κουρασμένος και είναι τέλος της ημέρας. Και η κούραση με κάνει να λέω πράγματα που είναι αγιώς. Και ξεκινάμε τώρα για την απορρόφηση του προηγούμενου καλάι με το πιο σωστό τρόπο που υπάρχει, χωρίς να κάνουμε ζημιές στη motherboard, γιατί οι motherboard τούτες είναι πολλά λεπτές. Ωραία. Και θα κάνουμε έναν γρήγορο refresh στα πόδια που έχουμε απογυμνώσει για να μας βοηθήσει ύστερα αυτή η διαδικασία. Ωραία. Good. Μια χαρά είμαστε. Πάμε ξανά για καθάρισμα. Αχα, μου έχει γελάσει, βρε. Μου έχει γελάσει εδώ και εδώ. Κανένα απολύτως πρόβλημα. Ωραία. Και εδώ πέρα πάλι μου έχει γελάσει. Να το πάρω από την άλλη πλευρά. Θα κάνουμε δουλειά, μην κάνουμε σωστά. Θα παίζουμε. Ναι ρε φίλε, να είναι η σωστή δουλειά. Okay. Εγώ δεν θέλω να χρησιμοποιήσω πολύ θερμοκρασία για να μην κάνω stress τη motherboard εκεί που προσπαθείς να σάσεις κάτι, να καταστραφεί κάτι άλλο, και γι' αυτό δουλεύω με αυτόν τον τρόπο. Έχει άλλος που βάλει
το hot gun απευθείας και να σου τα κάνει. Όχι ρε φίλε, όχι. Γιατί να στρεσάρω την πλακέτα. Την στρέσαρα ήδη μια φορά για να το αφαιρέσω. Και μια φορά που το εργοστάσιο για να μπει, δεν πρέπει να τη στρεσάρεις συνέχεια. Έτσι είναι. Ένα πρέπει να τα μετρήσω για τα filters αν όντως κάνουμε communication, αλλά για τώρα όμως είναι εστιασμένη η δουλειά μας κάπου αλλού. Συμφωνάτε? Κάνετε κανένα like, κανένα subscribe, αν με βλέπετε. Ελπίζω να έχει καλά αποτελέσματα ότι μιλώ στα ελληνικά. Ωραία. Να πάω να φέρουμε ένα USB port. Να φέρουμε ένα USB port. Θα μας δώσει λίγο φως. Για να δούμε πού είναι τα USB μας. Δεν είναι εδώ. Δεν είναι εδώ. Ούτε εδώ. Για τα βρε. Ήβραμε το USB μας. Να πάμε να το ανοίξουμε. Είναι καινούριο. Δεν είναι μεταχειρισμένο. Είναι όλο καινούριο. Ναι, αυτός είναι. Εδώ πέρα κάθεται. Πολλά ωραία. Πάρα πολλά ωραία. Όπως βλέπετε, αυτό είναι. Λοιπόν, πάμε τώρα να προετοιμάσουμε τη δουλειά. Να την προετοιμάσουμε τη δουλειά μας. Γιατί όλη η δουλειά θα είναι εδώ. Θα κάνει λίγη καπνίλα τώρα που να δει. Να δω άλλο. Δεν μας ενοχλά καθόλου. Θα σε θέλω όμως να είσαι λίγο πιο πίσω για να έχει όσο πιο σταθερό γίνεται, γιατί από ό,τι βλέπετε η σταθερότητα του όπας βρε τσαμέις. Ωραία. Του δίνω πολύ, γιατί από ό,τι κατάλαβα ο χρήστης που χρησιμοποιεί το λαπτόπ είναι λίγο μη προσεκτικός, και αυτό το δίνω όσο πιο παραπάνω καλάει για να ξέρω ότι είναι σταθεροποιημένο καλά. Εργοστασιακό κόλλημα. Εδώ πέρα όμως το έχω δώσει παραπάνω καλάει,
για να το δω στήριγμα. Γιατί, όπως σας έχω πει, πιστεύω ότι είναι καλό, δεν είναι κακό. Δεν είναι δεν θα το καλά είναι αυτό, όσο παραπάνω βάλω δεν θα μου κάνει ζημιά εμένα, ούτε θα έχω παραπάνω κόστος. Αντιθέτως, η δουλειά μου γίνεται πιο δυνατά, πώς το λέμε, συγχωράτε με, είμαι κουρασμένος, καταλάβετε, πιο καλύτερα βέβαια, πιο στιβαρή. Λοιπόν. Πάμε τώρα να αφαιρέσω τη ψύχτρα, γιατί θα με ενοχλήσει έντονα την ώρα που να κάνω τα jumpers, τις γεφυρώσεις στα ελληνικά. Θα με ενοχλήσει πάρα πολλά και μπορεί κατά λάθος πάντα, να του δώσω μια έτσι κατά λάθος ή σφίξιμο, να ζαβώσει η ψύχτρα, ή ακόμα χειρότερη κατάσταση είναι να ξασκήσει πίεση στον επεξεργαστή και να ραγίσει ο επεξεργαστή. Σε αυτή την περίπτωση το λάπτοπ πάει απέταμα. Είναι η λάθη που μπορεί να την πάθει οποιοσδήποτε τεχνικός. Η τεχνική είναι πάρα πολύ έξω. Έχει αυτός που θα αναλάβει την ευθύνη του και αυτός που δεν θα την αναλάβει και να σου πει, μα δεν εδουλευκέν το λάπτοπ σου, ήταν νεκρό, εγώ άλλαξα σου το και στο τέλος δεν βρίσκεις το δίκαιο σου, γιατί είναι ανεύθυνοι, υπάρχουν και αυτοί. Δυστυχώς σε όλους τους τομείς υπάρχουν και αυτά. Τα αλουμίνιουμ τούτα δεν με ενοχλούν σε κάτι εμένα, αφαιρώ τα. Και πάμε τώρα στο βαρύ οπλισμό. Στο βαρύ το οπλισμό. Ποιο να χρησιμοποιήσουμε. Λοιπόν, τούτο είναι για να τραβήσει τα αμπέρ, είναι πολλά τα αμπέρ, σχεδόν 3 αμπέρ που να τραβήσει το λαπτόπ. Λοιπόν, τούτα δύο είναι μεταξύ τους ή στην κόλληση. Τούτα ναι, 1, 2, μάλιστα. Εδώ πέρα δεν είμαι σίγουρος αν είναι διπλόν, πρέπει να είναι, ναι. Εν το positive, ναι, διπλό, είναι για να μοιράσει τα αμπέρ. Okay, sounds good. Θα πάμε τώρα στη διαδικασία που όλοι μας την περιμένουμε. Διαδικασία του να κάνουμε τα jumper wire μας. Λοιπόν, χρησιμοποιώ αυτό εδώ πέρα για να κάνω πού είσαι. Λοιπόν, θα δώσω πρώτον και κύριον έναν φρεσκάρισμα σε όλα και ξεκινάμε. Εσύ θα κάτσεις εδώ. Οπ, πού πας, ξεκινήσαμε. Μάλιστα. Πι. Κάτσε δαμέ. Λοιπόν, είπαμε, τα πρώτα 3 είναι η γύρωση μας, το earthing μας.
Μάλιστα. Αυτά είναι τα πρώτα τρία που είναι μαζί ενωμένοι. Φύγε. Θα πάμε τώρα στο υπόλοιπο βίο μας. Τραβήσει τα ampere. Τι έχεις πάθει, βρε? Α, επειδή δουλεύω με χαμηλή θερμοκρασία. Άλλο και εγώ τώρα χαλάσε πάλι η μουτούα μου. Όλα τα περιμένω. Μάλιστα. Επήγες όμως δίπλο. Κούραση, κούραση, ειλικρινά κούραση. Όχι ρε, όχι ρε. Ρε, κάτσε να το πω. Έκρουσε το φλάξ αυτό. Εντάξει. Έκρουσε το φλάξ μας. Αλλά βέβαια εγώ επειδή θωρώ άλλος πως μες στο μικροσκόπιο δεν θα με ενοχλήσει και τόσο. Θα το κάνουμε ένα μικρό καθάρισμα για να προχωρήσουμε στα επόμενα. Που τα επόμενα είναι τα data και το BT controller που δεν θα μας επηρεάζει σε κάτι. Βασικά το πάχος σε αυτή την πλευρά είμαι πολλά ικανοποιημένος. Και θα πάμε στη πιο λεπτή έκδοση που είναι για τα data controller. Και θα χρησιμοποιήσουμε άλλον είδος χαφιάς τώρα, πιο accuracy. Δεν ξέρω τι βλέπετε. Σας φαίνεται απλό, ναι. Για κάτσε κάνε το μόνο σου να δούμε. Συμφωνάτε? Κανένα comment. Αν κάποιος έχει ξαναδοκιμάσει να κάνει bridge ή να κάνει resoldering τα pins, όχι resoldering, συγγνώμη, rebuild.
Αυτή είναι η γενεκούλα μου. Θα πρέπει να σταματήσω ή να της μιλήσω. Έλα αγάπη. Έλα. Ναι, κάνω ένα βίντεο, τελειώνω το και θα έρθω. Έγινε. Bye. Λοιπόν. Πάμε στο επόμενο step. Απλά μόνο και μόνο θα σας δείξω ότι πας στο τέστερ ύστερα να το αναγνωρίζει. Να σας δείξω ότι όντως τραβά τα volt. Ελπίζω, δεν θέλω να βιαστώ. Και είμαι σε είναι πολλά κοντινή απόσταση μεταξύ τους εδώ πέρα και δεν θέλω να γίνει κανένα λάθος. Άντε. Ως εδώ πέρα το μισό USB, η μια η φάση, το One Phase 2, αυτή τη στιγμή με το τελευταίο μπόδι αυτό που βάλω, θα λειτουργήσει. Το άλλο μισό δεν θα λειτουργήσει. Τι εννοώ το One Phase? Όπως γνωρίζετε το USB, το Type-C δουλεύει και από τις δύο τις πλευρές. Αυτή τη στιγμή τέλειωσα το ένα από τα δύο πλευρές του USB. Αν βάλω το τέστερ τώρα θα σας δείξει ότι το μισό δουλεύει και το μισό όχι. Αλλά επειδή από ό,τι είδατε ότι η γυναίκα μου με έχει πάρει τηλέφωνο και πρέπει να τελειώσω. Άντε ρε φίλε, τρέμει το χέρι μου, είμαι τέλος της ημέρας και η κούραση πάει σύννεφο. Τελειώσαμε, ναι, πάμε τώρα με το heavy μας. Με τα αμπέρτα πολλά που θα μας κάνει το computer μας. Και πρέπει να βάλω αρκετό σύρμα που να αντέξει αυτή την δυνατή το δυνατό αμπέρ που θα είναι σχεδόν 3 αμπέρ, πιστεύω.
Για πάμε τώρα, κύριε μου, πάμε εδώ, εδώ. Να το πιάσω έτσι, είναι δυνατό σίγμα. Πού πας, πού πας, πού πας. Εδώ σε θέλω. Για, όχι βρε, όχι ρε. Μου τα χαλάς όλα ρε. Α, μάλιστα. Εφιέ και πάμε στο επόμενο. Έκρουσεν έκρουσεν το φλάξ. Όχι, μην πας εκεί, μην πας εκεί. Μάλιστα. Το κάνουμε και ένα μικρό τεκάλεμι, ένα καθαρίσμα, να φέρει το... για να μπορεί να φύγει το φλάξ. Σίγουρα θα το βάλω και ενισχυτικό για να μην βγει. Το ενισχυτικό είναι ένα ειδικό υγρών που θα γίνει πέτρα για να μπορεί να μου το ακρατίζει σε περίπτωση δόνησης ψηλής, που βάλεις το USB port να μην κάνεις αυτή την κίνηση, να την αποφύγουμε, να μην κάνει καμία ζημιά. Είναι στήριγμα, είναι το είδος υλικό που θα βάλω και είναι σε κόκκινο χρώμα. Το υλικό. Για να δούμε μαζί οι ενώσεις μου αν είναι καλές. Μάλιστα, όχι ρε, είναι ό,τι πρέπει. Για να δούμε τώρα το τέστερ μας, τι θα μας πει τώρα. Αν η δουλειά μας έχει γίνει σωστά. Βάλλοντας το πριν, δεν μας διαβάζει τίποτε. Τώρα. Τώρα. Τι ρε. Α, ναι, πρέπει να κάνει communication το USB. Να δούμε. Μάλιστα, το πρώτο USB μας που είχαμε communication σημαίνει τώρα θα πρέπει να αναγνωριστεί ή έχει χαλάσει το tester μου. Τι έχεις πάθει ρε. Χάλασε. Κάνει. Βάλε ευκάλε όλη η μέρα. Πρέπει να παραγγείλω άλλο. Πρέπει να παραγγείλω άλλο. Για να δω την μπαταρία του πρώτου και κυρίου.
Για να δω αν θα τραβήσει τα watt και θα ξεκινήσει ή θα κάνει ένα πουφ. Ένα 19 volt. Μάλιστα. 19 volt, 700 mA, 1 ampere, 1,2, 1,4, 1,7, 2 ampere, 2,5 ampere, 2,8, 3 ampere και έμεινε στα 3 ampere που είναι 53 watt. Και η απόδειξη ότι λειτουργήσε αναβοσβήνει και η λάμπα. Άρα το τέστερ μου δυστυχώς το τέστερ μου πρέπει να χάλασε ή ναι, πρέπει να παραγγείλω άλλο τέστερ. Τα έχει παίξει το τέστερ μου. Μηχανήματα και αυτά χαλούν. Βάλε ευκάλε όλη μέρα. Για να δω. Ναι. Εν πάση περιπτώσει, θα σας δείξω τώρα το laptop ότι όντως τραβά τα ampere που πρέπει να τραβήσει. Τώρα πώς το κανονίζω αυτό. Ανοίξω το παράθυρο πρώτα. Και να ενωθώ με το μηχάνημα μου. Μισό λεπτό. Όχι, next time. Να ενωθώ. Μπράβο. Εδώ. Ok. Refresh. Γιατί δεν το βλέπει το δίκτυο μου. Θέλει update. Θέλει update το πρόγραμμα. Για να το ξανακάμω. Να δω. Update now. Κάνει update. Εν το monitorized τούτο. Απλά να σας δείξω ότι πόσα όντως τα 3 ampere τα τραβά σημαίνει ότι αυτό το τέστερ πάει για τα σκουπίδια πλέον. Πρέπει να παραγγείλω άλλο. Είπα να σας δείξω με το τέστερ πώς μου το δείχνει, αλλά δυστυχώς. Πάμε με το... Να φέρω το laptop, να ενώσω την οθόνη. Τελειώσε το update του τούτο, για να σας δείξω πόσον τραβά. Για να δω. Check network. American. Τι κάνει βρε. Λοιπόν, βγάλλοντας το τούτον, θα βάλω το motherboard χωρίς ψύχτρα, χωρίς οτιδήποτε, χωρίς τίποτε. Πρέπει να κάνω την απομόνωση μου, απλά για να σας δείξω ότι όντως η δουλειά μας έχει γίνει. Για ενώθω ρε φίλε, για να μπορώ να το βγάλω στο βίντεο μου. Άντε. Ενώνεται, τέλειωσε το, Εμένα με ενδιαφέρει αν όντως θα μας δείξει κάτι στο monitor. Όχι, έλα ρε. Ακούτε το pip του power supply μου.
φορτίζει. Κανονικά πρέπει να μας βγάλει εικόνα. Αν βάλουμε αυτόν το cable για το power button. Πας. Μάλιστα. Όπως βλέπετε, no bootable device, keyboard, mouse, τα έχω όλα απενεργοποιημένα, δεν τα έχω βάλει. Ο φορτιστής αυτή τη στιγμή είναι στα 3,5 A, γιατί φορτίζει και όντως ξεκίνησε το laptop μας. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ για την υπομονή σας εδώ και 50 λεπτά. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο.